Είμαι Χαράλαμπος Μιλιώνης, είμαι καθηγητής παθολογίας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Αιθυροσκλήρωσης. Στα επόμενα λεπτά θα συζητήσουμε μαζί περιστατικά που αφορούν γυναίκες με οικογενή υπερχολυστερολεμία στην ηλικία μετά των 50 και μάλιστα στην εμεινόπαυση. Η πρώτη περίπτωση αφορά μια γυναίκα 52 ετών με ιστορικό οικογενούς υπερχολυστερολεμίας, η οποία έχει διαγνωστεί με κλινικά κριτήρια και η οποία βρίσκεται σε θεραπεία με συνδυασμό ροσουβαστατίνης και εζετιμίβης σε δόσεις 40 mg για τη ροσουβαστατίνη και 10 mg για την εζετιμίβη. Το οικογενειακό της ιστορικό είναι αποκαλυπτικό για την οικογενή υπερχολυστερολεμία, καθώς ο πατέρας της έχει υποστεί έμφραγμα του μυοκαρδίου όταν ήταν 44 ετών, έχει έναν νεότερο αδερφό που έχει σοβαρή υπερχολυστερολεμία, με LDL υψηλότερη από 190 mg/dl, ενώ αναφέρει ότι και ένας θείος της από τη μεριά του πατέρα της έχει υποβληθεί σε PCI όταν ήταν σε ηλικία 48 ετών. Αν θελήσουμε να καταγράψουμε και να θυμηθούμε ορισμένα επιδημιολογικά στοιχεία, πρέπει να σημειώσουμε ότι η οικογενής υπερχολυστερολεμία είναι η συνηθέστερη κληρονομική μεταβολική νόσος. Έχει λοιπόν, όπως βλέπουμε, διπλάσια συχνότητα στο γενικό πληθυσμό από συνήθεις, όπως λέμε, κληρονομικές καταστάσεις, όπως για παράδειγμα η οτοσκλήρωση, 5 φορές υψηλότερη συχνότητα, ή η δρεπανοκυταρική νόσος, 10 φορές υψηλότερη συχνότητα σε σύγκριση με αυτή. Από την άποψη της παθοφυσιολογίας, 4 είναι τα πιο γνωστά γονίδια, τα οποία έχουν ενοχοποιηθεί για την εμφάνιση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας, η οποία, όπως γνωρίζουμε, κληρονομείται με τον αυτοσωματικό επικρατούντα χαρακτήρα. Το πρώτο γονίδιο αφορά τον υποδοχέα της LDL. Το επόμενο γονίδιο αφορά την απολιποπρωτεΐνη Β, που είναι ο γνωστός συνδέτης της LDL με τον υποδοχέα της στο υπατοκύτταρο. Τρίτο γονίδιο αφορά το ένζυμο που τώρα πια είναι πολύ γνωστό, που λέγεται PCSK9 και το οποίο ευθύνεται για τη διαδικασία της ανακύκλησης του LDL υποδοχέα από το εσωτερικό του κυττάρου, όπου έχει αποτελέσει σύμπλεγμα με την LDL, προς την επιφάνεια του κυττάρου. Τέλος, αναφερόμαστε και σε ένα γονίδιο, το οποίο σχετίζεται με την έκφραση της προσαρμοστικής, όπως λέγεται, πρωτεΐνης για την LDL υποδοχέα, και η οποία προσαρμοστική πρωτεΐνη ουσιαστικά ευωδώνει την είσοδο του συμπλέγματος LDL υποδοχέα και LDL σωματιδίου στο εσωτερικό του κυττάρου. Μεταλλάξεις που αφορούν αυτό το γονίδιο συνήθως συνοδεύονται από έναν πιο ήπιο φαινότυπο της FH. Παρ' όλα αυτά, σε ένα σημαντικό ποσοστό ασθενών με οικογενή υπερχολυστερολεμία, που καταγράφεται από 15% έως και 30%, δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε μεταλλάξεις που να αφορούν αυτά τα 4 γονίδια και σε αυτές τις περιπτώσεις δεν έχουμε γεννητική διάγνωση. Μελέτες έδειξαν ότι στην πλειονότητα των περιπτώσεων οι μεταλλάξεις αφορούν τον υποδοχέα της LDL σε ένα ποσοστό που φτάνει το 70%, σε μικρότερο ποσοστό την απολιποπρωτεΐνη Β, περίπου στο 15%, και είναι μικρότερα τα ποσοστά που αφορούν μεταλλάξεις της PCSK9, ενώ παραμένει γύρω στο 15%, αλλά αναφερθήκαμε και στο 30%, ένα ποσοστό αδιάγνωστων ασθενών. Η συχνότητα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας έχει αρχίσει να διαφοροποιείται σε ό,τι αφορά τις γνώσεις μας τα τελευταία χρόνια. Έτσι λοιπόν, θεωρούμε ότι η συχνότητα στο γενικό πληθυσμό είναι 1/200. Κατά συνέπεια, για παράδειγμα, στον ευρωπαϊκό πληθυσμό, αναμένουμε ότι περίπου 4,5 εκατομμύρια άτομα έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία. Αν έρθουμε στα κλινικά κριτήρια, αυτά που χρησιμοποιούνται συνηθέστερα στην κλινική πράξη είναι αυτά των Ολλανδών.
Έτσι λοιπόν στην ασθενή μας υπάρχει πράγματι από το οικογενειακό της ιστορικό άτομο που είναι άνδρας κάτω από τα 55 και έχει υποστεί ένα στεφανιαίο επεισόδιο. Επίσης υπάρχει ένα άτομο πάλι από το οικογενειακό της ιστορικό που έχει πολύ υψηλές συγκεντρώσεις LDL χολυστερόλης. Η ίδια είχε τη μέση στη διάγνωσή της LDL χολυστερόλης πάνω από 190 mg/dl, άρα θα έλεγε κάποιος ότι έχει μια διάγνωση που χαρακτηρίζεται ως πιθανή, probable. Αν όμως αναγνωρίσουμε στην κλινική εξέταση και την ύπαρξη τενόντιων ξανθωμάτων, η διάγνωση πια γίνεται οριστική, definite. Αυτό που είναι σημαντικό να γνωρίζουμε είναι ότι είτε ταυτοποιήσουμε τις μεταλλάξεις είτε όχι, τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης έχουν σημαντική αλληλεπικάλυψη στα άτομα με γενετικά επιβεβαιωμένη διάγνωση και στα άτομα που η διάγνωση αυτή έχει μπει με κλινικά κριτήρια. Βλέπουμε βέβαια ότι οι τιμές της LDL χολυστερόλης είναι πολλές φορές σημαντικά υψηλότερες στα άτομα που έχουμε αναγνωρίσει μεταλλάξεις. Παρ' όλα αυτά, η γενετική διάγνωση μπορεί να μην είναι απαραίτητη για την αναγνώριση ατόμων με οικογενή υπερχολυστερολεμία, όπως οι ασθενείς μας. Τι οφείλουμε όμως να γνωρίζουμε? Στα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία αυξάνεται 4 φορές περισσότερο ο κίνδυνος της εμφάνισης ενός καρδιαγγειακού συμβάντος σε σύγκριση με τα άτομα τα οποία δεν έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία. Αυτός ο διαβίου, όπως λέμε, καρδιαγγειακός κίνδυνος είναι το ίδιο σημαντικός και υψηλός είτε στα άτομα της πρωτογενής πρόληψης, που δεν έπαθαν δηλαδή ένα στεφανιαίο επεισόδιο, είτε στα άτομα της δευτερογενούς πρόληψης, δηλαδή στα άτομα που έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία και υπέστησαν ένα καρδιαγγειακό σύνταγμα. Άρα λοιπόν, είτε τα άτομα αυτά ανήκουν στην πρωτογενή, είτε στη δευτερογενή φροντίδα, έχουν τον ίδιο πολύ υψηλό κίνδυνο να υποστούν ένα καρδιαγγειακό επεισόδιο. Αν τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία δεν λάβουν θεραπεία, για τους άνδρες οι μισοί περίπου, το 50%, κινδυνεύουν στην ηλικία των 50 να υποστούν ένα στεφανιαίο σύμπαν. Το ίδιο ισχύει για τις γυναίκες που σε ένα ποσοστό 30% κινδυνεύουν να υποστούν στεφανιαίο σύμβαμα στην ηλικία των 60. Και αν πάμε στη δεξιά μεριά, όπως κοιτάμε τη διαφάνεια, βλέπουμε ότι η χορήγηση υπολιπιδεμικής θεραπείας, με εκπρόσωπο βέβαια τις στατίνες, ήδη από την παιδική ηλικία στα παιδιά που έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία, μειώνει τον καρδιαγγειακό κίνδυνο σημαντικά σε ό,τι αφορά την ενηλικίωσή τους. Δηλαδή, μειώνεται ο κίνδυνος να υποστούν ένα καρδιαγγειακό σύμβαμα ως ενήλικες. Άρα λοιπόν, υποψιαζόμαστε τη διάγνωση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας στα άτομα που έχουν ένα συγγενή πρώτου βαθμού, άνδρα κάτω από τα 55 ή γυναίκα κάτω από τα 60, που υπέστη ένα καρδιαγγειακό επεισόδιο. Στα άτομα που έχουν συγγενείς που φέρουν τα λεγόμενα στίγματα εντός εισαγωγικών της υπερλιπιδεμίας, που είναι τα τενόντια ξανθώματα, ή έχουν συγγενείς με ιδιαίτερα αυξημένες τιμές LDL, ενήλικους με LDL πάνω από 190 mg/dl ή και παιδιά με τιμές LDL πάνω από τα 150. Έτσι λοιπόν η διάγνωση μπορεί να μπει με κλινικά κριτήρια και αν αυτό είναι εφικτό και διαθέσιμο, μπορούμε να προχωρήσουμε σε ανάλυση DNA. Όταν βάλουμε τη διάγνωση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας, οφείλουμε να βρούμε τα άτομα της ίδιας οικογένειας που πάσχουν από τη συγκεκριμένη κατάσταση. Κάνουμε δηλαδή ταυτοποίηση και αναγνώριση μέσα από το οικογενειακό δέντρο. Πρέπει να τονίσουμε ότι τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία είναι υψηλού και πολύ υψηλού κινδύνου. Στις τελευταίες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης βλέπουμε ότι τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία χαρακτηρίζονται ως υψηλού κινδύνου αν δεν έχουν κανέναν άλλο παράγοντα κινδύνου, όπως ακριβώς είναι η περίπτωση της ασθενούς για την οποία μιλούμε, ή πολύ υψηλού κινδύνου
όταν έχουν τουλάχιστον έναν παράγοντα καρδιαγγειακού κινδύνου, μείζωνα, ή έχουν υποστεί ένα καρδιαγγειακό σύνδρομο. Έτσι λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση, στα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία χωρίς παράγοντες κινδύνου, θέτουμε ως όριο της θεραπείας την τιμή της LDL κάτω από 70 mg/dl, και βέβαια αν ξεκινήσουμε θεραπεία το κάνουμε με ισχυρή υπολιπιδεμική αγωγή για να μειώσουμε τα επίπεδα κατά 50%. Στη δεύτερη περίπτωση, που έχουμε τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία που υπέστησαν επεισόδιο ή που έχουν και άλλους παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου, αυτά τα άτομα είναι πολύ υψηλού καρδιαγγειακού κινδύνου και πρέπει η LDL να μειώνεται κάτω από 55 mg/dl. Στην καταγραφή που αφορά τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία στην Ελλάδα και λέγεται FH Hellas Registry, βλέπουμε ότι στη διάγνωση τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία έχουν αυξημένες τιμές ολικής και LDL χολυστερόλης, αυξημένες τιμές από λιποπρωτεΐνης Β σε σημαντικά επίπεδα, τα οποία μειώνονται με τη χορήγηση θεραπείας. Αυτό που είναι σημαντικό και πρέπει να καταγράφουμε είναι ότι πολύ λίγα είναι τα άτομα που με μονοθεραπεία, ακόμα και με ισχυρές στατίνες, μπορούν να επιτύχουν τους στόχους, γύρω στο 3%, και το ποσοστό αυτό γίνεται 6% όταν προσθεθεί στη στατίνη εζετιμίνη. Το ποσοστό αυτό ανεβαίνει πολύ υψηλά με την έλευση και τη διαθεσιμότητα των καινούριων παραγόντων που είναι η αναστολή της PCSK9. Το ποσοστό μπορεί να φτάσει και να υπερβεί το 55%. Η ασθενής μας, ένα χρόνο πριν, είχε τιμές LDL χολυστερόλης 82 mg/dl. Και αυτό είχε γίνει με τη χορήγηση ροσουβαστατίνης με εζετιμίνη. Ωστόσο, έρχεται σε εμάς γιατί το λιπιδεμικό της προφίλ έχει μεταβληθεί. Ξαφνικά, λοιπόν, εμφανίζεται με ένα λιπιδεμικό προφίλ που δείχνει ολική 225, τριγλικερίδια 145, HDL 48 και LDL, όπως υπολογίζεται, στα 118 mg/dl. Άρα, λοιπόν, τι έχει συμβεί? Οφείλουμε, λοιπόν, να προβληματιστούμε σε μια ασθενή που προηγουμένως ήταν καλά ρυθμισμένη, κοντά στο στόχο των 70 mg/dl, γιατί τώρα ξαφνικά το λιπιδεμικό της προφίλ δείχνει αυτή την επιδείνωση. Αυτά που μπορούν να μας απασχολήσουν θεωρητικά αλλά και πρακτικά είναι αυτά τα πράγματα που βλέπουμε και οι καταστάσεις που βλέπουμε στη διαφάνεια. Δηλαδή, μήπως πραγματικά έπαψε να παίρνει τη θεραπεία? Μήπως υπάρχει ανοχή στη χορήγηση υπολιπιδεμικών φαρμάκων? Δεν έχει καταγραφεί ποτέ ανοχή στα φάρμακα αυτά, δηλαδή με την πάροδο του χρόνου τα φάρμακα αυτά να μην είναι αποτελεσματικά. Μήπως υπάρχει ο όρος ανθεκτική στη θεραπεία υπερλιπιδεμία? Θυμηθείτε ότι οι περιπτώσεις υπερλιπιδεμίας χαρακτηρίζονται ως δύσκολες να επιτύχουμε τους χαμηλούς στόχους που έχουν τεθεί, αλλά όχι ανθεκτικές. Μήπως έχουμε να κάνουμε με μια κατάσταση της απορρόφησης? Δεν υπάρχει συμπτωματολογία. Μήπως έχουμε να κάνουμε με μια κατάσταση που οφείλεται στη συγχορήγηση άλλων φαρμάκων και έχουμε αλληλεπίδραση μεταξύ των φαρμακευτικών παραγόντων? Καμιά από αυτές τις καταστάσεις δεν περιγράφεται στην ασθενή μας. Έτσι λοιπόν, το πρώτο θέμα που πρέπει να μας απασχολεί είναι κατά πόσον οι ασθενείς μας παραμένουν στη θεραπεία στην οποία έχουν από την αρχή ξεκινήσει ή έχει μεταβληθεί κατά την πορεία της νόσου τους. Ωστόσο, η ασθενής μας δεν ανέφερε ότι διέκοψε ή παρέλειψε για κάποιο λόγο τη θεραπευτική της αγωγή. Ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να επανεκτιμούμε αν υπάρχει ένα αίτιο δευτερογενές ή δευτεροπαθές, όπως λέμε, για την υπερλιπιδεμία. Στα δευτεροπαθή αίτια υπερλιπιδεμίας αναγνωρίζουμε ενδοκρινικές διαταραχές, όπως είναι ο σακαρώδης διαβήτης. Άρα λοιπόν, σε άτομα που αρχίζουν να μεγαλώνουν ή και έχουν οικογενειακό ιστορικό, καλό είναι να ξαναβλέπουμε εκ νέου την περίπτωση ακόμα και ενδοκρινικών διαταραχών, όπως ο διαβήτης. Άλλη ενδοκρινική διαταραχή, ο υποθυροειδισμός. Νεφρικές αιτίες που θα μπορούσαν να επιδεινώσουν το λιπιδεμικό προφίλ. Η παρουσία νεφρωσικού συνδρόμου. Η έκπτωση της νεφρικής λειτουργίας και η εμφάνιση νεφρικής ανεπάρκειας. Νοσήματα του ύπατος.
αποφρακτικού συνήθως τύπου, η υπατήτηδα. Φάρμακα. Δεν είναι αυτή η περίπτωση στην ασθενή μας, ωστόσο εδώ οφείλουμε να τονίσουμε ότι το λιπιδαιμικό προφίλ μπορεί να επιδεινωθεί από τη χορήγηση στεροειδών, φαρμάκων που χρησιμοποιούνται τη θεραπεία της ακμής, οι δερματολόγοι όπως η ισοτρετινοίνη, τα θειαζιδικά διουρητικά, τα αντιεπιληπτικά, τα από του στόματος αντισυλληπτικά ή η κατάχρηση του αλκοόλ. Και βέβαια σπανιότερα νοσήματα όπως είναι οι θησαυριδόσεις ή η εμφάνιση ή η αναγνώριση ρευματολογικών καταστάσεων όπως είναι ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος, η μεγάλη αύξηση του βάρους ή και η μεγάλη μείωση του σωματικού βάρους. Η επανεκτίμηση του βιοχημικού ελέγχου για την ασθενή μας έδειξε τα εργαστηριακά που βλέπουμε στη διαφάνεια. Δηλαδή, η γλυκόζη νηστείας είναι φυσιολογική, δεν έχουμε διαταραχές που να αφορούν τις τρανσαμινάσες ή τα κολοστατικά ένζημα του ύπατος, η νεφρική λειτουργία είναι φυσιολογική και βέβαια από την γενική ανάλυση των ούρων δεν προκύπτει πρωτεϊνουρία. Βλέπουμε όμως σημαντική αύξηση της TSH, δηλαδή μια γυναίκα που φτάνει στη μέση ηλικία εμφανίζει ενδείξεις πια υποθυροειδισμού που πραγματικά αναγνωρίζεται ως μια αιτία δευτεροπαθής σε ό,τι αφορά την υπερλιπιδαιμία και μπορεί να επιδεινώσει μια ήδη προϋπάρχουσα κατάσταση όπως ήταν η οικογενής υπερχολυστερολεμία. Η ασθενής λοιπόν αυτή λαμβάνει θεραπεία με θυροξίνη στα 100 mg και η επανεκτίμηση πρέπει να γίνει 6 με 8 εβδομάδες μετά, δείχνει ότι επιστρέφουν οι τιμές της TSH εντός των φυσιολογικών ορίων, ενώ το λιπιδαιμικό της προφίλ ομαλοποιείται εκ νέου και η LDL χολυστερόλη αυτή τη στιγμή είναι κάτω από 90 mg ανά. Πάμε λοιπόν και σε μια δεύτερη περίπτωση ασθενούς με οικογενή υπερχολυστερολεμία, η οποία είναι 53 ετών. Η διάγνωση έχει επιβεβαιωθεί και με γενετικό έλεγχο, δηλαδή με ανάλυση του DNA. Η γυναίκα αυτή υπέστη ένα οξύ στεφανιαίο σύνδρομο στα 46 και τώρα διαγιγνώσκεται εδώ και 3 μήνες με ένα non-stem. Η θεραπεία της περιλαμβάνει τη χορήγηση ροσουβαστατίνης και εζετιμίβης στα 40 και 10 mg αντίστοιχα και βέβαια το υπόλοιπο σχήμα το θεραπευτικό περιλαμβάνει διπλή αντιμοπεταλιακή θεραπεία, έναν β' αποκλειστή και έναν αναστολέα του μεταδοτικού ενζήμου. Ο πιο πρόσφατος έλεγχος δείχνει ότι η LDL είναι 114 mg ανά diet. Ωστόσο, αυτό το οποίο πρέπει να τονιστεί είναι ότι είναι μακριά από το στόχο που είναι κάτω από 55 mg ανά diet, καθώς είναι άτομο με οικογενή υπερχολυστερολεμία και γνωστή στεφανιαία νόσο. Από το ιστορικό της βλέπουμε ήδη ότι ο πατέρας της σε ηλικία 43 ετών έχασε τη ζωή του από ένα έμφραγμα του μυοκαρδίου. Έχει έναν αδερφό που είναι ετεροζυγότης για την οικογενή υπερχολυστερολεμία και βέβαια είναι μητέρα και η μία της κόρη έχει ετερόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία. Ορισμένα επιδημιολογικά ακόμη στοιχεία. Σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, ο επιπολασμός της ετερόζυγης οικογενούς υπερχολυστερολεμίας φαίνεται ότι είναι 1 προς 250 και δηλαδή αναμένουμε στην Ελλάδα περίπου 40.000, ίσως και 50.000 ασθενείς με ετερόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία. Στην περιοχή της Ηπείρου είχαμε την ευκαιρία και συνεχίζουμε να κάνουμε χαρτογράφηση των μεταλλάξεων που αφορούν τα γνωστά, όπως είπαμε, γονίδια και ιδιαίτερα τον LDL υποδοχέα. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο φαινότυπος της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας συσχετίζεται με τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Δηλαδή, άτομα που έχουν ιδιαίτερα αυξημένες τιμές LDL χολυστερόλης, δηλαδή LDL πάνω από 190, σε σύγκριση με τα άτομα που η LDL τους είναι στο 130 και χαμηλότερα, έχουν 5 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο να υποστούν ένα καρδιαγγειακό σύμβαμα και ιδιαίτερα ένα στεφανιαίο επεισόδιο, έμφραγμα του μυοκαρδίου, είτε είναι άντρες είτε είναι γυναίκες, όπως και στην περίπτωση που περιγράφουμε. Αυτό που γνωρίζουμε
εδώ και πολλά χρόνια είναι ότι χωρίς θεραπεία, τα άτομα με ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία αμέσως εκεί μετά την ηλικία των 10 μπορούν να υποστούν ένα στεφανιαίο επεισόδιο και τα άτομα με ετερόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία εκεί στην ηλικία των 35. Επίσης, είναι γνωστό, το βλέπουμε στη δεξιά μεριά της διαφάνειας, ότι στα άτομα που αναγνωρίζονται μεταλλάξεις που ευθύνονται για την οικογενή υπερχολυστερολεμία και τα οποία έχουν πολύ υψηλότερες τιμές μερικές φορές LDL χολυστερόλης, στα άτομα λοιπόν με γενετική επιβεβαίωση, ο κίνδυνος καρδιαγγειακής νόσου είναι σημαντικά υψηλότερος και αυτό το βλέπουμε και στην γυναίκα την οποία περιγράφουμε. Επιπρόσθετα, η οικογενής υπερχολυστερολεμία αυξάνει τον κίνδυνο υποτροπής, δηλαδή της εμφάνισης ενός καινούριου καρδιαγγειακού συμβάντος. Και βλέπουμε ότι ο κίνδυνος αυξάνεται από 25% έως και 75% ανάλογα και το αν μιλάμε για possible ή probable και definite familial hypercholesterolemia, οικογενή υπερχολυστερολεμία. Οι μελέτες στις οποίες χρησιμοποιήθηκαν οι αναστολής της PCSK9 μας έχουν δώσει αισιόδοξα μηνύματα σε ό,τι αφορά την επίτευξη των χαμηλών στόχων της LDL χολυστερόλης και στα άτομα που έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία. Έτσι λοιπόν, παίρνουμε τη μελέτη Odyssey Outcomes που χρησιμοποιήθηκε το αντίσωμα με το όνομα Alirocumab. Εδώ λοιπόν οι ασθενείς είχαν εμφανίσει ένα οξύ στεφανιαίο σύνδρομο, είχαν τιμές LDL πάνω από 70 mg/dl και από λιποπρωτεΐνης Β πάνω από 80 και τυχεοποιήθηκαν αμέσως μετά τον πρώτο μήνα στο να πάρουν είτε το Alirocumab είτε εικονικό φάρμακο. Το όφελος από τη χορήγηση του αντισώματος κατά της PCSK9 ήταν σημαντικότατο, καθώς μειώθηκαν κατά 50 και κατά 60 mg/dl τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης και μειώθηκαν σημαντικά κατά 15% τα καρδιαγγειακά συμβάντα. Αν απομονώσουμε για να μιλήσουμε για την περίπτωσή μας τα άτομα στα οποία η LDL χολυστερόλη ήταν πάνω από 100 mg/dl, βλέπουμε ότι εδώ ότι το όφελος ήταν μεγαλύτερο. Δηλαδή έχουμε μια σχετική μείωση του κινδύνου της τάξης του 24%. Έτσι στα άτομα με πάνω από 100 πράγματι και με τον τρόπο που αποζημιώνονται πια αυτοί οι παράγοντες, η χορήγηση των αναστολέων της PCSK9 είναι ιδιαίτερα υποφελής. Παρόμοια είναι τα ευρήματα από τη μελέτη Fourier, που χρησιμοποιήθηκε το αντίσωμα που φέρει το όνομα Evolocumab. Σε αυτή τη μελέτη οι ασθενείς είχαν εγκατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο και είχαν είτε έμφραγμα, είτε εγκεφαλικό, είτε ιστορικό περιφερικής αρτηριοπάθειας. Αν εδώ απομονώσουμε και πάλι, όπως και στην περίπτωσή μας, τα άτομα στα οποία υπήρχε ιστορικό εμφράγματος του μυοκαρδίου, βλέπουμε ότι το όφελος και εδώ είναι της τάξης του 24%. Δηλαδή, είναι ιδιαίτερα σημαντικά να επιτύχουμε τους στόχους χρησιμοποιώντας και αυτούς τους παράγοντες και το όφελος είναι σημαντικότατο στους ασθενείς πολύ αυξημένου κινδύνου. Η έλευση και άλλων παραγόντων που στοχοποιούν την PCSK9 πρωτεΐνη και μάλιστα με την τεχνολογία που βασίζεται στο RNA, και εδώ μιλάμε για το Inclisiran, μας δίνει και ένα ακόμα όπλο στη φαρέτρα μας που μπορούμε και πιθανότατα να το χρησιμοποιήσουμε στο εγγύς μέλλον στις περιπτώσεις που θέλουμε να επιτύχουμε τους χαμηλούς στόχους της LDL. Βλέπουμε λοιπόν εδώ από τη μελέτη Orion ότι η χορήγηση του Inclisiran πραγματικά μειώνει την LDL επιπρόσθετα κατά 50% και είναι ιδιαίτερη αποτελεσματική στο 50 περίπου % των ασθενών για την επίτευξη της μείωσης της LDL και τη διατήρησή της στη διάρκεια του χρόνου με σχήματα που αφορούν μία φορά τη χορήγηση του φαρμάκου αυτού στο εξάμηνο. Και μάλιστα αυτό που αξίζει να τονίσουμε είναι ότι η μείωση της LDL είναι ανεξάρτητη από το γονιδιακό υπόστρωμα που αφορά την οικογενή υπερχολυστερολεμία. Έτσι λοιπόν, στα άτομα με ετερόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία, οι οδηγίες προβλέπουν τη μείωση της LDL κάτω από 55 mg/dl. Αυτό, στα άτομα αυτά, είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί
χωρίς τη χορήγηση ενός αναστολέα της PCSK9. Έτσι λοιπόν, ας κρατήσουμε ότι με τη χορήγηση υψηλής ισχύως, όπως λέμε, θεραπείας με στατίνη, μπορούμε να μειώσουμε περισσότερο από το 50% τα αρχικά επίπεδα της LDL. Στην υψηλή ισχύως θεραπεία με στατίνη συμπεριλαμβάνεται η χορήγηση ροσουβαστατίνης 20-40 mg και ατορβαστατίνη στα 40 mg. Ο συνδυασμός με εζετιμίμπη μπορεί να μας βοηθήσει να μειώσουμε τα επίπεδα κατά 65%. Η προσθήκη όμως ενός αναστολέα της PCSK9 σε αυτό το σχήμα και στα άτομα στα οποία έχουμε εξαντλήσει τις υψηλότερες ανεκτές δόσεις, η χορήγηση λοιπόν του αναστολέα κάνει επιπρόσθετη μείωση και μπορούμε να πετύχουμε ακόμη και μειώσεις της τάξης του 85%. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.